Η εισαγωγή που μόλις ακούσατε είναι από ένα εμβληματικό τραγούδι του Πόντου. Έναν άστρεν εξέβεν, και αφορά, με βάση αυτά που μου είπαν οι παλαιοί, είχα κάνει κάποια στιγμή μια καταγραφή όταν ήμουν μικρός ανθιπολαγός της αίρες Ανθιπύλαρχος, έκανα μια καταγραφή μου από παλιούς καλλιτέχνες πόντιους, λαϊκούς καλλιτέχνες λιράδες, και μου είπαν ότι αυτό το τραγούδι ήταν συνθηματικό. Είχε γραφτεί στην Κρόμνη του Πόντου. Η Κρόμνη ήταν μια μικρή Ελλάδα χαμένη μέσα στα βουνά της Χαλδίας και κάνει και μια γεωγραφική αναφορά, μιλάει για διάφορα βουνά και διάφορα τοπονύμια και λέει ότι όταν τα τραγουδούσαν αυτό έδιναν μηνύματα που βρίσκονται οι στρατοχωροφύλακες για να προστατευτούν τότε. Επειδή το άκουγα πριν από λίγο, είπα να το μοιραστώ με όσους ενδιαφέρονται για την περιοχή, για τον Πόντο. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε στα θέματά μας, νομίζω ότι έχει πραγματικά κάτι συγκλονιστικό στο τέλος, θα το δούμε, πραγματικά συγκλονιστικό. Όταν το είχα δει το 2004 δεν πίστευα σε αυτά που έβλεπα, αλλά τώρα είναι εξαιρετικά επίκαιρο, το βρήκα, το ανέσυρα και θα το μοιραστούμε στο τέλος. Πριν πάμε στο πρώτο θέμα, επειδή ορισμένοι μου λένε γιατί δεν λες τίποτα για τα τεκτενόμενα στην Ελλάδα που πάνε να κλείσουν τώρα ένα κόμμα, να απαγορεύσουν ένα κόμμα να συμμετάσχει στις εκλογές, ή τέλος πάντων δεν είπα τίποτα για την κηδεία πριν. Ακούστε, όσοι κάνετε τέτοια σχόλια, εγώ δεν το πιστεύω φυσικά, αλλά με οθείτε να πάμε να τεινάξουμε στον αέρα την εκπομπή. Έχουμε πει ότι δεν ασχολούμαστε με τα εσωτερικά, εκτός, ούτε με κόμματα, εκτός κι αν οι δράσεις κάποιου κόμματος ή της κυβέρνησης σχετίζεται με τα εθνικά θέματα, την εξωτερική πολιτική, με τα εθνικά συμφέροντα. Τι να πούμε τώρα, να μπλεχτούμε κι εμείς στα εσωτερικά, να τεινάξουμε τα πάντα στον αέρα? Αφήστε εδώ που έρχεται κόσμος από διάφορα ρεύματα, διαβάζει, ακούει, σχολιάζει. Γιατί θέλουμε και αυτό να το χαλάσουμε? Είναι κρίμα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στο πρώτο θέμα. Το πρώτο μας θέμα της απόψινής εκπομπής, καταρχάς να πούμε ότι απόψε είναι Παρασκευή 20 Ιανουαρίου του 2023. Είναι η μέρα που συγκεντρώνονται στη βάση Ραμστάιν οι εκπρόσωποι από τα Υπουργεία Άμυνας 50 χωρών της ομάδας επαφής με την Ουκρανία. Πριν πάμε όμως, αυτό θα είναι το δεύτερο θέμα μας, να δούμε τι γίνεται στα μέτωπα στην Ουκρανία. Εκεί φαίνεται ότι ολοκληρώθηκε η κατάληψη από τις ρωσικές δυνάμεις, συγκεκριμένα από τη Βάγνερ, της πόλης Σολεντάρ, που κατά πάσα πιθανότητα θα παίξει ρόλο και για τις μάχες που γίνονται στα άλλα μέτωπα, δηλαδή στη γειτονική πόλη Κράσνα Χώρα, μικρή είναι, και φυσικά στη μεγαλύτερη, στη Μπαχμούτ, όπου εκεί φαίνεται ότι αν, με βάση αυτά που διαβάζουμε και ακούμε, θα δείτε παρακάτω, ότι αν κατορθώσουν να καταλάβουν και αυτή την πόλη οι Ρώσοι, θα διευκολύνει τα σχέδιά τους για περαιτέρω προέλαση στον Ντονμπάς, δηλαδή στην μεγάλη αυτή περιφέρεια που αποτελείται από δύο υποπεριφέρειες του Λουγκάνσκ και του Ντονέτσκ και που είναι και ο τελικός στόχος, με βάση τουλάχιστον αυτά που δηλώνουν και ο Πούτιν και οι άλλοι Ρώσοι επίσημοι, είναι και ο στόχος αυτής της ειδικής στρατιωτικής επιχειρήσης, όπως τη λένε, του πολέμου δηλαδή. Τώρα μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Τώρα, τι έγινε χθες, σήμερα? Κατέλαβαν ένα προάστιο της πόλης οι ρωσικές δυνάμεις, αλλά είχαμε δύο σημαντικές ειδήσεις για τα θέματα αυτά. Πρώτον, ο διοικητής της υπηρεσίας πληροφοριών, της κεντρικής υπηρεσίας πληροφοριών των ΗΠΑ, της CIA δηλαδή, επισκέφτηκε πριν λίγες μέρες το Κίεβο κρυφά και διέρευσε κάπου το θέμα και πιθανότατα αυτό να αφορούσε είτε ειδικές πληροφορίες που έχουν οι ΗΠΑ για τη Ρωσία και δεν μπορούσαν να τις μοιραστούν ή να τις μεταβιβάσουν στον πρόεδρο της Ουκρανίας με άλλο τρόπο,
είτε κάτι που είχε να πει ο Ζελένσκι και δεν μπορούσε αυτός να το μεταφέρει με κάποιο τρόπο. Πάντως είναι αξιοπρόσεκτο ότι ο διοικητής CIA μυστικά επισκέφτηκε το Κίεβο. Ένα άλλο θέμα πάλι προβάλλεται από το Spiegel σήμερα, το οποίο λέει ότι έγινε μυστική σύσκεψη στη Γερμανία της υπηρεσίας πληροφοριών. Τώρα θα μου πείτε πώς διαρρέουν αυτά. Διαρρέουν. Το Spiegel είναι ένα πολύ σοβαρό, έχει πηγές. Και εκεί φαίνεται ότι με βάση τις πληροφορίες που έχει η Γερμανική Υπηρεσία Πληροφοριών υπάρχουν ανησυχίες στη γερμανική πλευρά για τις μεγάλες απώλειες των Ουκρανών στο Μπαχμούτ. Λέγεται ότι χάνουν καθημερινά τριψήφιο αριθμό οι Ουκρανοί στρατιωτών. Φαίνεται ότι υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στην πόλη αυτή και γι' αυτό η προετοιμασία προχτές από τον εκπρόσωπο του State Department που είπε, ή μάλλον του Συμβουλίου Ασφαλείας των ΗΠΑ, που είπε και να χαθούν αυτές οι πόλεις και να τις πάρουν οι Ρώσοι δεν σημαίνει τίποτα. Εν πάση περιπτώσει φαίνεται λοιπόν ότι η κατάσταση στα μέτωπα αυτά είναι το σοβαρότερο πρόβλημα για τη Δύση. Γι' αυτό προσπαθούν να επιταχύνουν τις εξελίξεις, θα δούμε τώρα, θα είναι και το επόμενο θέμα μας, για να εξοπλιστεί ο Ουκρανικός στρατός, να εντοπιστούν πιθανές αδυναμίες στη ρωσική πλευρά, να εξοπλιστεί ο Ουκρανικός στρατός για να μπορέσουν είτε να αντέξουν τις επιθέσεις της Ρωσίας, είτε να ανακαταλάβουν τα εδάφη που προανήγγειλε στο πρωτοχρονιάτικο μήνυμά του ο Ζελένσκι, που είπε ότι το 2023 θα είναι ένα έτος νίκης και απελευθέρωσης όλων των εδαφών. Πάμε λοιπόν τώρα στο δεύτερο θέμα μας. Ήδη σήμερα είναι Παρασκευή. Όπως είπαμε, είναι η μέρα που έχουμε την σύνοδο στο Ραμστάιν. Προτού ξεκινήσει λοιπόν η σύνοδος, 11 χώρες του ΝΑΤΟ, προφανώς για να προκαταλάβουν τις άλλες, δεσμεύτηκαν για νέα στρατιωτική βοήθεια στην Ουκρανία. Να δούμε το σχετικό άρθρο, να συνεχίσουν να παρέχουν ένα άνευ προηγουμένο σύνολο δωρεών συμπεριλαμβανομένων κυρίων αρμάτων μάχης για να βοηθήσουν την Ουκρανία στη σύγκρουσή της με τη Ρωσία. Υποσχέθηκαν χθες 19 πρώτου 11 από τις χώρες του ΝΑΤΟ, ανάμεσά τους Βρετανία, Πολωνία και Ολλανδία. Δεσμευόμαστε να συνεχίσουμε συλλογικά την παράδοση ενός άνευ προηγουμένου συνόλου δωρεών συμπεριλαμβανομένων κυρίων αρμάτων μάχης, βαρέως πυροβολικού, αντιαεροπορικής άμυνας, πυρομαχικών και οχημάτων μάχης πεζικού στην άμυνα της Ουκρανίας. Αναφέρεται στην κοινή δήλωση που υπέγραψαν οι 11 χώρες. Η ανακοίνωση που αναρτήθηκε στην ιστοσελίδα της Βρετανικής κυβέρνησης έγινε από τους Υπουργούς Άμυνας της Βρετανίας, της Εσθονίας, Πολωνίας, Λετονίας και της Λιθουανίας και από τους εκπροσώπους Υπουργείων Άμυνας της Δανίας, της Τσεχίας, της Ολλανδίας και της Σλοβακίας, μετά μια συνάντηση που έγινε στην Εσθονία και εν ώψη της κρίσιμης συνάντησης για τα όπλα που προορίζονται να δοθούν στο Κίεβο, η οποία θα πραγματοποιείται σήμερα Παρασκευή στη Γερμανία. Η στρατιωτική βοήθεια θα συμπεριλαμβάνει δεκάδες συστήματα αντιαεροπορικής άμυνας Stinger, αντιαεροπορικά πυροβόλα S-60, πολυβόλα και εκπαίδευση και άλλον εξοπλισμό, καθώς και υπηρεσίες σύμφωνα με την ανακοίνωση. Η Πολωνία και η Φινλανδία έχει δηλώσει ήδη ότι θα στείλουν Leopard, εάν η Γερμανία άρει το βέτο της, το End User Certification. Θα δούμε μετά κάτι για αυτό το θέμα. Σε ένδειξη αυξανόμενης ανησυχίας, η Πολωνία υπενήχθηκε ότι θα μπορούσε να το κάνει ακόμα και αν η Γερμανία προσπαθήσει να την εμποδίσει. Οι ΗΠΑ και η Γερμανία προσπάθησαν σήμερα να επιλύσουν ένα αδιέξοδο σε σχέση με τα Leopard, τα οποία η γερμανική κυβέρνηση αντιστέκεται μέχρι στιγμής να προμηθεύσει την Ουκρανία, αλλά επί του παρόντος δεν έχει ανακοινωθεί καμία τελική απόφαση. Η Εσθονία συγκεκριμένα δήλωσε σήμερα ότι θέλει να αυξήσει τη στρατιωτική της βοήθεια στην Ουκρανία, που είναι σε πόλεμο με τη Ρωσία, αυξάνοντάς την σε περισσότερο από το 1% του δικού της ΑΕΠ της χώρας. Τεράστιο ποσό, αν δίνεις το 1% του ΑΕΠ. Η εσθονική κυβέρνηση δήλωσε ότι θα παράσει στην Ουκρανία το μεγαλύτερο πρόγραμμα στρατιωτικής βοήθειας έως τώρα, η οποία συμπεριλαμβάνει αντιαρματικά όπλα καθώς και πυρομαχικά συνολικής αξίας 113 εκατομμυρίων ευρώ. Η στρατιωτική βοήθεια στην Ουκρανία θα έλθει στα 370 εκατομμύρια ευρώ, δηλαδή λίγο πάνω από το 1% του ΑΕΠ της Εσθονίας, προστίθεται στην ανακοίνωση. Σύμφωνα με έκθεση που δόθηκε στη δημοσιότητα τον περασμένο μήνα από το Ινστιτούτο του Κιέλου
για την παγκόσμια οικονομία, ένα από τα οικονομικά Ινστιτούτα με την μεγαλύτερη επιρροή στη Γερμανία, η Εστονία χορήγησε τη μεγαλύτερη δημόσια βοήθεια σε όρους ΑΕΠ ανάμεσα στις χώρες όλου του κόσμου. Λαμβάνοντας υπόψη τη στρατιωτική βοήθεια αλλά και την ανθρωπιστική και την οικονομική, το Ινστιτούτο δήλωσε ότι η συμβολή της Εστονίας ανερχόταν ήδη στο 1,1% του ΑΕΠ από τον Νοέμβρη. Όλοι θέλουμε να σταματήσει ο πόλεμος, αλλά η Ρωσία δήλωσε ξεκάθαρα ότι σκοπεύει να συνεχίσει τον επιθετικό της πόλεμο, δήλωσε ο Πρωθυπουργός Κάγια Κάλλας σύμφωνα με δελτίο τύπου. Κατά συνέπεια, ο ελεύθερος κόσμος πρέπει να συνεχίσει να παρέχει βοήθεια σε όπλα στην Ουκρανία και αυτό σε πολύ μεγαλύτερη κλίμακα και ταχύτητα από ό,τι μέχρι τώρα. Η Εστονία φιλοξένησε χθες τις πολυεθνικές διαπραγματεύσεις στη στρατιωτική της βάση στην Τάπα μαζί με άλλους διεθνείς δωρητές όπως η Βρετανία, η οποία έγινε η πρώτη δυτική χώρα που παρήχε βαρέα άρματα μάχης. Μετά τη συνάντηση αυτή διεξάγεται σήμερα Παρασκευή η συνεδρίαση με τη συμμετοχή 50 χωρών, η οποία συγκλήθηκε από τη ΣΥΠΑ στην Αμερικανική στρατιωτική βάση του Ραμστάιν στη Γερμανία για να συζητηθεί το θέμα της βοήθειας. Εδώ να πούμε ότι με βάση πληροφορίες που μαζέψαμε, η Σουηδία και η Δανία αποφάσισαν να δώσουν όπλα, θα δούμε πια. Η ΗΠΑ νέο πακέτο βοήθειας 2,5 δισεκατομμυρίων δολαρίων που περιλαμβάνει 59 Bradley συν τα 50 Bradley τεθωρακισμένα οχήματα μάχης που είχε αποφασίσει πιο πριν να δώσει, άρα 109, μεγάλος αριθμός. Επίσης 90 τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού Stryker, 53 οχήματα MRAP που είναι οχήματα ανθεκτικά στις νάρκες, 350 Humvee που είναι οχήματα οχήματα μάχης, μεταφοράς προσωπικού μάλλον. Να πούμε ότι μέχρι τώρα η αξία σε όπλα που δόθηκε από πλευράς των ΗΠΑ στην Ουκρανία έχει φτάσει τα 26,7 δισεκατομμύρια δολάρια. Οι Άγγλοι θα δώσουν 600 βόμβες Brimstone. Επίσης η Δανία θα δώσει 19 αυτοκινούμενα πυροβόλα 155 χιλιοστών Caesar που είναι γαλλικής κατασκευής. Η Σουηδία θα δώσει πυροβόλα Archer και η Αγγλία, όπως είπαμε, 14 Challenger άρματα μάχης και η Πολωνία 14 Leopard 2. Αυτά για το δεύτερο θέμα. Περιμένουμε για το Ραμστάιν να δούμε τι γίνεται, αλλά υπάρχει, θα δούμε, αυτό μας αφορά εμάς αυτό που θα συμβεί. Απλά επειδή είχαμε πει χθες κάτι ότι η τρίπλα που έκανε η Γερμανία που έθεσε ένα όρο, έχουμε μια σημαντική εξέλιξη σε αυτό το θέμα. Θα δούμε τώρα, το επόμενο θέμα είναι. Λοιπόν, είπαμε χθες ότι με βάση δημοσίευμα γερμανικής εφημερίδας, και μάλιστα θα δούμε ποιας, ότι η Γερμανία έθεσε όρο στην Αμερική και είπε: στείλε εσύ Abrams στην Ουκρανία, να στείλω κι εγώ Leopard. Σήμερα αναγκάστηκε να το πάρει πίσω. Προσέξτε. Τη θέση ότι ουδέποτε η Γερμανία συνέδεσε την αποστολή Leopard στην Ουκρανία με αντίστοιχη υποχρέωση των ΗΠΑ να δώσουν τα άρματα μάχης Abrams, διατύπωσε ο εκπρόσωπος της γερμανικής κυβέρνησης Στέφεν Χέμπερστρέιτ. Διάβασα ένα δημοσίευμα γι' αυτό. Ποτέ δεν υπήρξε συσχετισμός ή απέτηση για κάτι τέτοιο, ότι δηλαδή πρέπει να γίνει το πρώτο για να ακολουθήσει το δεύτερο, υπογράμμισε ο εκπρόσωπος της γερμανικής κυβέρνησης. Πρόσφατο δημοσίευμα της Süddeutsche Zeitung ανέφερε, σοβαρή εφημερίδα, δεν είναι, ότι ο καγκελάριος Σόλτς κατά τη διάρκεια τηλεφωνικής επικοινωνίας που είχε με τον πρόεδρο των ΗΠΑ, Τζόε Μπάιντεν, του είπε ότι για να επιτρέψει την αποστολή Leopard στην Ουκρανία θα πρέπει και οι ΗΠΑ να δώσουν τα Abrams, τα άρματα Abrams. Σημειώνεται πως και σε χθεσινές του δηλώσεις ο Υπουργός Άμυνας της Γερμανίας Μπόρις Πιστόριους είχε αναφέρει πως δεν είχε υπόψη του ότι υπάρχει κάποιο προαπαιτούμενο προκειμένου η Ουκρανία να λάβει ταυτόχρονα τα γερμανικά Leopard και τα αμερικανικά Abrams.
Δεν γνωρίζουμε μια τέτοια θέση, είπε ο Πιστόριος, εξέλιξη που αν μη τι άλλο διατηρεί ανοιχτό το σενάριο να καμφθούν οι ενστάσεις του Βερολίνου και τελικά να αποφασιστεί η αποστολή Leopard στην Ουκρανία. Εδώ λοιπόν έγιναν δύο τινά. Ή η Süddeutsche Zeitung είπε ψέματα ή έγινε αυτό όντως, αλλά επειδή οι ΗΠΑ απέκλεισαν το ενδεχόμενο να στείλουν Abrams, λέει για δύο λόγους βασικά. Ο ένας είναι γιατί έχουν πολύ μεγάλες ανάγκες συντήρησης αυτά τα συγκεκριμένα άρματα και έχουν και τεράστια κατανάλωση καυσίμων, κρίθηκαν ακατάλληλα. Πάντως, εάν δεν έγινε, κρίνεται η αξιοπιστία της εφημερίδας. Αν έγινε η συνομιλία και η Γερμανία αναγκάζεται να το διαψεύσει τώρα, σημαίνει ότι έγινε ένα bras de fer και κάποιο το χέρι λύγησε και μπορεί και να έσπασε, δεν ξέρω. Σημαντικό θέμα να βγάζουμε συμπεράσματα από αυτά, γιατί όταν οι μεγάλες δυνάμεις εκνευριστούν, και θα το δούμε παρακάτω, μπορεί να πληρώσει μεγάλο τίμημα. Τώρα, ο Πιστόριος, ο νέος Υπουργός Άμυνας, συνεχίζει. Δεν μπορούμε να πούμε ακόμη πότε θα υπάρχει απόφαση για να στείλουμε άρματα στην Ουκρανία. Ο Υπουργός Άμυνας της Γερμανίας, Μπόρις Πιστόριος, διέψευσε σήμερα Παρασκευή ότι το Βερολίνο μπλοκάρει μονομερώς την παράδοση αρμάτων μάχης Leopard στην Ουκρανία, αλλά δήλωσε ότι η κυβέρνηση είναι έτοιμη να προχωρήσει γρήγορα στο θέμα εάν υπάρχει συνένεση μεταξύ των συμμάχων. Δηλαδή θα κριθεί σήμερα στο Ραμστάιν. Μιλώντας σε δημοσιογράφους στη διάρκεια συνάντησης των ηγετών του ΝΑΤΟ και της άμυνας στην αεροπορική βάση Ραμστάιν στη Γερμανία, ο Πιστόριος αρνήθηκε ότι το Βερολίνο στέκεται εμπόδιο σε έναν ενιαίο συνασπισμό για την αποστολή αρμάτων μάχης. Υπάρχουν καλοί λόγοι υπέρ των παραδόσεων και υπάρχουν καλοί λόγοι κατά των παραδόσεων. Και εν ώψη της όλης κατάστασης ενός πολέμου που βρίσκεται σε εξέλιξη εδώ και σχεδόν ένα χρόνο, όλα τα υπέρ και τα κατά πρέπει να σταθμιστούν πολύ προσεκτικά, είπε χωρίς να διευκρινίσει τα υπέρ και τα κατά. Δεν μπορούμε να πούμε ακόμη πότε θα υπάρχει απόφαση για τα αποσταλή αρμάτων στην Ουκρανία. Το Βερολίνο δέχεται πιέσεις για την προμήθεια αρμάτων μάχης στο Κίεβο, τα οποία η Ουκρανία θεωρεί βασικά στον πόλεμο κατά της Ρωσίας. Ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ, Lloyd Austin, κάλεσε νωρίτερα τους συμμάχους να βάλουν βαθύτερα το χέρι στην τσέπη για να στηρίξουν την Ουκρανία. Ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ, Lloyd Austin, απευθύνθηκε στους ηγέτες του ΝΑΤΟ και της άμυνας 50 χωρών που συναντώνται στο Ραμστάιν, όπως είπαμε, και είναι η τελευταία από μια σειρά συσκέψεων για τη προσφορά όπλων μετά την εισβολή της Ρωσίας που έγινε πριν 11 μήνες. Η Γερμανία έχει γίνει ένας από τους κορυφαίους στρατιωτικούς υποστηρικτές της Ουκρανίας ως απάντηση στην εισβολή της Ρωσίας, ξεπερνώντας έναν ταμπού που έχει στις ρίζες του στην αιματερή ιστορία του 20ου αιώνα, όπου η Γερμανία προκάλεσε 2 παγκόσμιους πολέμους. Όμως δεν έχει ακόμα αποφασίσει να στείλει, όπως αναφέρει σχετικά και το Reuters. Πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο θέμα μας. Εδώ γίνεται, τι είχαμε πει προχθές. Είχαμε πει ότι στο Ραμστάιν θα πιεστεί η Ελλάδα για να στείλει Leopard. Άλλη φορά θα προσέχουμε και τι λέμε, γιατί... Λοιπόν, ακούστε. Πιέσεις στην Αθήνα για παραχώρηση Leopard στο Κίεβο, μας πληροφορεί ο Βασίλης Νέδος της Καθημερινής. Σημερινό, τώρα, φρέσκο. Πιέσεις προς την Αθήνα να εκδηλώσει την προθυμία παραχώρησης γερμανικών αρμάτων μάχης τύπου Leopard στις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις ασκούν Ουάσιγκτον και Κίεβο. Συγκεκριμένα, σε επαφές που έχουν γίνει το τελευταίο χρονικό διάστημα, όταν το λέγαμε δηλαδή, ζητείται από την Αθήνα να παραχωρήσει ένα συμβολικό αριθμό 2 ή 3 αρμάτων μάχης με σκοπό να ασκηθεί πίεση στο Βερολίνο, το οποίο προς το παρόν αρνείται να συνενέσει την εξαγωγή Leopard από την Πολωνία προς την Ουκρανία, βάζοντας μάλιστα ως όρο να στείλουν στο Κίεβο και οι Αμερικανοί τα δικά τους αντίστοιχα άρματα Abrams. Εδώ επιμένει ο Νέδος, το ανέρεσε, το αρνήθηκε ο εκπρόσωπος της κυβέρνησης του Βερολίνου. Ουσιαστικά από την Αθήνα ζητείται μια διπλωματική χειρονομία, μαζί με άλλες που έρχονται από την Ολλανδία, τη Φινλανδία και αλλού, που θα οδηγήσει το Βερολίνο στην απόφαση να επιτρέψει στην Πολωνία να δώσει τα δικά της Leopard στην Ουκρανία, για τα οποία μέχρι τώρα οι Γερμανοί αρνούνται να συνενέσουν. Αξίζει να σημειωθεί
ότι είναι αδιανόητη η εξαγωγή οποιοδήποτε οπλικού συστήματος χωρίς άδεια από τον τελικό χρήστη, δηλαδή End User Certification ή License Agreement. Σε μια τέτοια περίπτωση, οι κυρώσεις που θα αντιμετωπίσει το κράτος το οποίο προέβη σε μια τέτοια εξαγωγή ουσιαστικά θα καταστήσουν το όποιο οπλικό σύστημα εντελώς άχρηστο, καθώς θα καταργηθούν την ίδια στιγμή οι συνοδευτικές συμφωνίες για συντήρηση και ανταλλακτικά του εν λόγω συστήματος. Επιπλέον, το κράτος που διαθέτει την άδεια τελικού χρήστη μπορεί να κινηθεί και δικαστικά σε διεθνές επίπεδο εναντίον της χώρας που το παραβίασε. Το εάν η Ελλάδα θα μπει σε αυτή τη διαδικασία είναι ακόμα άγνωστο. Άγνωστο, δεν αρνήθηκε, άγνωστο. Καθώς μια τέτοια χειρονομία θα σήμαινε εκ των πραγμάτων τριβές με το Βερολίνο και δεν είναι διόλου σαφές αν η κυβέρνηση βρίσκεται σε τέτοια φάση, ιδιαίτερα σε μια σαφώς προεκλογική περίοδο. Γιατί αν δεν ήταν προεκλογική θα ήταν αλλιώς. Περιμένετε. Τις πραγματικές προθέσεις της κυβέρνησης ίσως να αποκαλύπτει και η επιλογή να εκπροσωπηθεί η Ελλάδα σε ασυνήθιστα χαμηλό επίπεδο στη σημερινή συνάντηση των κρατών που υποστηρίζουν την Ουκρανία στην Αμερικανική αεροπορική βάση του Ραμστάιν. Η συνάντηση θα γίνει παρουσία του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ, του Γιένς Στόλτεμπεργκ, και υπό το συντονισμό του Υπουργού Άμυνας των ΗΠΑ, Λόιτ Όστιν. Η βολιδοσκόπηση της Ελλάδας για τα Λέοπαρντ δεν αποτελεί κεραυνό ενεθρία. Το πρώτο σχετικό αίτημα από το Κίεβο προς την Αθήνα είχε κατατεθεί ήδη από τον περασμένο Μάρτιο, ένα μήνα μετά την έναρξη του πολέμου στην Ουκρανία. Τότε οι ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας είχαν ανάγκη περισσότερο από αμυντικά όπλα και το αίτημα απορρίφθηκε σχετικά γρήγορα. Η συζήτηση για την ανάγκη ταχείας ενίσχυσης της Ουκρανίας με άρματα μάχης γίνεται εν μέσω μιας γενικότερης ανησυχίας ότι η Μόσχα το επόμενο χρονικό διάστημα πρόκειται να κάνει μια τελευταία εκτεταμένη επιθετική προσπάθεια προκειμένου να μεγιστοποιήσει τα εδαφικά της κέρδη και τις ανάγκες βεβαίως το Κίεβο να μπορέσει να αντιταχθεί αποτελεσματικά σε κάτι τέτοιο, αν όχι να ενισχύσει τις υφιστάμενες ανακαταλήψεις εδαφών στην Ανατολική Επικράτεια. Λοιπόν, εδώ είπαμε ότι η λογική του κατήφορου είναι ο πάτος. Το είπαμε. Αν υποχρεώσουν την Τουρκία να δώσει άρματα από αυτά που έχει στα κατεχόμενα και αν οι χώρες αυτές οι 50 πουν μαζί με τα 1000, λέω έναν αριθμό για την ανάγκη της κουβέντας, 1000 οπλικά συστήματα στην Ουκρανία, αν δώσουν και 50 στην Κύπρο, δηλώνοντας την πολιτική τους υποστήριξη πέραν της βοήθειας για την απελευθέρωση του νησιού από τις τουρκικές δυνάμεις κατοχής, εγώ θα έλεγα όχι να δώσουμε 3 άρματα, 30, 50, μια ολόκληρη επιλαρχία, να τα δώσουμε. Όταν εξυπηρετούνται τα εθνικά σου συμφέροντα, ασφαλώς πρέπει να κάνεις τέτοιες κινήσεις. Διότι το να πάρεις μια απόφαση σταθμίζεις ποια είναι τα υπέρ και ποια είναι τα κατά. Όπως είπε η Γερμανία, υπάρχουν από εδώ και από εκεί. Λοιπόν, ας πιέσουν την Τουρκία να δώσει τα άρματα, τα Λέοπαρντ που έχει στα κατεχόμενα, να τα δώσει εκεί, να δώσουν και στην Εθνική Φρουρά της Κύπρου οπλικά συστήματα το 1/10 από αυτά που δίνουν στην Ουκρανία και τότε να δώσει και η Ελλάδα μια ολόκληρη επιλαρχία. Μέσα είμαστε. Αλλά όχι έτσι, δεν μας πιάσουν και κορόιδα. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, έχουμε εκλογές στην Τουρκία όπως ξέρετε. Ήδη ο Ερντογάν σήμερα τον είδα, πάλι αναφέρθηκε με έναν τρόπο απαξιωτικό και στην ελληνική κυβέρνηση και στην Ελλάδα, στην ελληνική κυβέρνηση και στον Πρωθυπουργό τον Μητσοτάκη. Νομίζω ότι πλέον η κατάσταση γίνεται ηλαροτραγική, δηλαδή δεν ξέρεις αν πρέπει να κλάψεις ή να γελάσεις. Τέτοια ξεφτύλα και τέτοια σε προεκλογικό αγώνα μιας χώρας δεν έχω ξαναδεί. Βάζει συνεχώς την ίδια κασέτα, σήμερα τον άκουσα, την ίδια κασέτα, έχουμε κάνει λέει τα απίστευτα πράγματα, έχουμε λέει τους πυράβλους ταϊφούν, φοβούνται λέει στην Αθήνα ότι θα το ρίξουμε, γιατί να το ρίξουμε λέει, υπάρχει κανένας λόγος, αλλά λέει αν συνεχίσουν να εξοπλίζουν τα νησιά τότε ασφαλώς και κάτι θα κάνουμε, οι τρελοί Τούρκοι, τότε θα δει ο Μητσοτάκης. Θεωρώ ότι πλέον ασφαλώς θα πρέπει να μετράμε κάθε λέξη που λέει η άλλη πλευρά.
Θεωρώ όμως ότι αυτή η συνεχής αναφορά, παρότι στον πυρήνα της έχει κάτι που πρέπει να μας ενδιαφέρει, δηλαδή να σχεδιάζει η Ελλάδα κάθε σενάριο, πάνω σε κάθε σενάριο, με βάση όλα τα σενάρια, για το τι είναι πιθανό να κάνει η Τουρκία πέρα από διπλωματικό και σε διπλωματικό αλλά και σε επιχειρησιακό επίπεδο, σε περίπτωση που επιμένει στην αποστρατικοποίηση των νησιών. Από εκεί και μετά όμως νομίζω ότι πλέον η κατάσταση γίνεται κωμωδία. Τώρα, ένα πράγμα που είπαμε ότι η αντιπολίτευση δήλωσε τον 6, η ενωμένη αντιπολίτευση στην Τουρκία, ότι το Φεβρουάριο, πιθανότατα και την πρώτη μέρα του Φεβρουαρίου, θα ανακοινώσουν τον κοινό τους υποψήφιο, ο οποίος, και αυτό είναι μια σημαντική διαφοροποίηση σε σχέση με τα ισχύοντα στην Τουρκία, ο οποίος θα απεκδηθεί της κομματικής του ιδιότητας. Από τη στιγμή που θα τον ορίσουν υποψήφιο, δεν θα ανήκει σε κανένα κόμμα. Να θυμίσουμε ότι τώρα ο Ερντογάν είναι πρόεδρος της Τουρκίας και ταυτόχρονα επικεφαλής του ΑΚΠ, δηλαδή είναι και κομματικός. Αυτό το πράγμα αντιλαμβάνεστε ότι όταν είσαι πρόεδρος μιας χώρας, δεν μπορείς να είσαι και πρόεδρος κόμματος, διότι τότε εκπροσωπείς το κόμμα και οι υπόλοιποι δεν είσαι πρόεδρος των υπολείπων. Αυτό λοιπόν το διόρθωσαν. Επίσης, είδα τον Ιμάμογλου, ο οποίος κάτι κινείται μόνος του να κάνει κάποιες περιοδίες, ενώ όλες οι ενδείξεις δείχνουν ότι ο υποψήφιος θα είναι ο Κιλισδάρογλου. Αδυνατό να πιστέψω ότι ο Ιμάμογλου θα κινηθεί αυτοβούλος. Τελευταία δημοσκόπηση για την Κωνσταντινούπολη, που όπως και εδώ στην Ελλάδα, ξέρετε, το δείγμα ήταν η Β' Αθηνών. Όποιος έπαιρνε τη Β' Αθηνών έπαιρνε τις εκλογές. Προτού σπάσει σε πόσα κομμάτια, σε 3 κομμάτια που έσπασε τώρα. Στην δείγμα στην Τουρκία είναι η Κωνσταντινούπολη. Εκεί λοιπόν δημοσκόπηση στην Κωνσταντινούπολη, ακούστε, έχει 52% έχουν τα 6 κόμματα της αντιπολίτευσης και 36% έχει μόνο ο Ερντογάν με το κόμμα των γκρίζων λύκων και το άλλο το κόμμα της Μεγάλης Ενότητας, που είναι 2 εθνικιστικά κόμματα τα άλλα. Δηλαδή, εάν βάλουμε και το 8% που παίρνει το κουρδικό κόμμα, το HDP στην Κωνσταντινούπολη, τότε πάμε για 60%. Δηλαδή μιλάμε για... Άρα δημοσκοπικά η κατάσταση δεν πάει καλά για τον Ερντογάν. Τώρα υπάρχει και ένα άλλο θέμα, το οποίο το αναφέρομαι γιατί μπορούμε να το δούμε μπροστά μας. Υπάρχει μια οργάνωση στην Τουρκία, η οποία λέγεται Hizbul Tahrir. Hizbul Tahrir, δηλαδή μια οργάνωση ισλαμιστική, η οποία κινείται εναντίον των πρώτων 4 άρθρων του τουρκικού συντάγματος, που εκεί καθορίζεται ότι η Τουρκία είναι ένα κοσμικό κράτος στην ουσία, και λένε ζητούν την κατάργηση αυτών των άρθρων, τα οποία με βάση το σύνταγμα απαγορεύεται να αλλάξουν, και ζητούν την παλινόρθωση του χαλιφάτου. Αυτό, ξέρετε, φαίνεται ότι έχει την κάλυψη του Ερντογάν, αλλά υπάρχουν πιθανότητες που αυτή η κίνηση να καθοδηγείται και από κάποια κέντρα από το κράτος. Και ο Ερντογάν δεν πάει να τα αγγίξει, διότι φοβάται αυτά τα κέντρα. Μιλώ για πιθανόν αυτά τα κέντρα που και κάνουν συνέδρια και εκδηλώσεις με χιλιάδες κόσμο και με διαδηλώσεις στον δρόμο και με πανό τα οποία μιλούν για την επιβολή του Ισλαμικού νόμου, αυτήν την Σαρία, και για την ακύρωση του υφιστάμενου συντάγματος, να ισχύσει ο Ισλαμικός νόμος και να ξαναφέρουν το χαλιφάτο. Κρατήστε το αυτό, θα δούμε τι σημαίνει. Εγώ θεωρώ πάντως περίπου αδιανόητο το κράτος, ο Γενικός Εισαγγελέας, που θεωρείται και ο θεματοφύλακας της νομιμότητας και του συντάγματος της Τουρκίας, να επιτρέπουν αυτές τις εκδηλώσεις και να μην κινείται κανένας εναντίον τους. Κάτι συμβαίνει εκεί, θα το δούμε σε κάποια άλλη φάση. Και να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα, που είναι η Κύπρος. Η Κύπρος τη μεθεπόμενη Κυριακή έχει εκλογές. Και εκεί, όπως ξέρουμε, υπάρχουν 3 βασικοί υποψήφοι. Οι 2 είναι από τα 2 μεγαλύτερα κόμματα. Ο ένας από τους 3 βασικούς υποψήφιους
είναι ανεξάρτητος, που έχει την στήριξη αρκετών κομμάτων, και υπάρχουν και μερικοί άλλοι οι οποίοι είναι είτε ανεξάρτητοι είτε από μικρότερα κόμματα. Λοιπόν, η υποψήφια είναι η εξής. Είναι ο Νίκος Χριστοδουλίδης, προέρχεται από το Δημοκρατικό Συναγερμό, για όσους δεν το γνωρίζουν είναι ένα κεντροδεξιό κόμμα, το αδερφό κόμμα της Νέας Δημοκρατίας στην Κύπρο. Προέρχεται από εκεί, διετέλεσε κυβερνητικός εκπρόσωπος και μέσα από αυτήν την ιδιότητά του στην κυβέρνηση Αναστασιάδη απέκτησε και αναγνωρισιμότητα, που είναι πολύ σημαντικός παράγοντας για όσους θέλουν να ασχοληθούν με την πολιτική. Επειδή έχω δει αρκετές δημοσκοπήσεις, από εκεί ξεκινούν τα κόμματα. Ξεκινούν. Τον ξέρει ο κόσμος. Άμα τον ξέρει, είναι κατάλληλος. Δεν βλέπουν από εκεί και μετά αν έχει διάφορα άλλα. Εν πάση περιπτώσει, στη συνέχεια διετέλεσε υπουργός εξωτερικών. Επειδή τον έχω γνωρίσει, συμμετείχε και σε 2 εκδηλώσεις του εδώ. Ήταν κάπου ομιλητής σε ένα δικό μας βιβλίο. Πρόκειται για έναν άνθρωπο ο οποίος είναι χαμηλών τόνων, οικογενειάρχης με 4 παιδιά. Φαίνεται ότι είναι έντιμο παιδί. Δεν δείχνει να έχει ηγετικά προσόντα. Δεν έχει συγκρουστεί, ενώ ο Αναστασιάδης ήταν άντεχε περισσότερο τη θερμοκρασία του κλιβάνου που σε βάζουν οι μεγάλες δυνάμεις όταν σε πιέζουν για κάτι, για παράδειγμα για τη λύση του Κυπριακού. Εν πάση περιπτώσει, πάντως ακριβώς αυτή η εικόνα που έχει του καλού παιδιού, που δεν έχει προκαλέσει με τη ζωή του, είτε ως πολιτικός, του δίνουν ένα προβάδισμα. Θα δούμε παρακάτω την τελευταία δημοσκόπηση. Φυσικά πολλοί του καταμαρτυρούν πώς είναι δυνατόν τώρα να έρχεσαι ως υποψήφιος ανεξάρτητος. Έχει την υποστήριξη από το Δημοκρατικό Κόμμα του Τάσου Παπαδόπουλου, τώρα είναι ο γιος του. Έχει την υποστήριξη από την ΕΔΕΚ του Βάσου Νησαρίδη, τώρα είναι του Μαρίνου Σιζόπουλου, και μια σειρά από άλλα μικρότερα κόμματα. Μετά δεύτερος ακολουθεί, του λένε λοιπόν πώς είναι δυνατόν εσύ να μας λες και να χτυπάς τον υποψήφιο του Δημοκρατικού Συναγερμού από τον οποίο προέρχεσαι και του οποίου υπήρχες υπουργός. Εκεί υπάρχει μια σύγκρουση. Δεύτερος λοιπόν υποψήφιος είναι ο Αβέρον Νεοφύτου, πρόεδρος του ΔΣ, ο οποίος, παρότι είναι, και αυτόν το γνώρισα πριν από 20 χρόνια σε μια εκδήλωση στην Πάφο, χαρισματικό άτομο, αλλά φαίνεται ότι δεν έχει δημοφιλία. Θα δούμε παρακάτω τα ποσοστά. Και ο τρίτος είναι ο κύριος Μαυρογιάννης, Ανδρέας Μαυρογιάννης, ο οποίος υποστηρίζεται από το ΑΚΕΛ. Λοιπόν, να δούμε την τελευταία δημοσκόπηση, διότι πολλοί λένε, και σωστά το λένε, καλά, στην Κύπρο γίνονται εκλογές, δεν μας αφορά εδώ στην Ελλάδα τι συμβαίνει, τι γίνεται. Για να δούμε λοιπόν. Λοιπόν, προβάδισμα ο Νίκος Χριστοδουλίδης με ποσοστό 29,5% δίνει δημοσκόπηση του ΡΙΚ, Κρατικό Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου, εν ώψη των προεδρικών εκλογών στην Κύπρο. Ακολουθούν ο Αβέρος Νεοφύτου με 21,5% και ο Ανδρέας Μαυρογιάννης με 20,5%. Τα ποσοστά που εξασφαλίζουν οι υπόλοιποι υποψήφοι. Ο Χρήστος Χρήστου είναι από το ΕΛΑΜ, ένα εθνικιστικό κόμμα με είχε σχέσεις με τη Χρυσή Αυγή, 3,5%. Ο Αχιλλέας Δημητριάδης, ανεξάρτητος, 3%. Γιώργος Κολοκασίδης προέρχεται, είναι σοσιαλιστής, ανεξάρτητος, κατεβαίνει 1,5%. Κωνσταντίνος Χριστοφίδης 1% και άλλοι υποψήφοι 1,5%. Σε ό,τι αφορά τα σενάρια, έχει ενδιαφέρον αυτό για το δεύτερο γύρο των εκλογών. Σε περίπτωση εκλογικής αναμέτρησης Χριστοδουλίδη και Αβέροφ Νεοφύτου, Νίκο Χριστοδουλίδη Αβέροφ Νεοφύτου, ο Χριστοδουλίδης εξασφαλίζει 42,5% και ο Νεοφύτου 28,5%. Χριστοδουλίδης εναντίον Μαυρογιάννη, ο Χριστοδουλίδης 45,5%, ο Μαυρογιάννης 27%. Τώρα, αν στο δεύτερο γύρο περάσει ο Νεοφύτου, ο Αβέροφ Νεοφύτου με τον Μαυρογιάννη, ο Αβέροφ Νεοφύτου παίρνει 34,5% και ο Μαυρογιάννης 33%. Εκεί γίνεται ντέρμπι. Από την εν λόγω δημοσκόπηση προκύπτει επίσης ότι στην παράσταση νίκης Χριστοδουλίδης παίρνει 50%, ο Αβέροφ 27% και ο Μαυρογιάννης 9%. Λοιπόν, υπάρχουν και άλλα στοιχεία τα οποία δεν χρειάζεται τώρα να τα αναφέρουμε. Αυτά λοιπόν και για την Κύπρο. Εμείς ευχόμαστε, δεν ανακατευόμαστε στα της Κύπρου. Ευχόμαστε πάντως ότι ο πρόεδρος που θα εκλεγεί να έχει υπομονή, να έχει αυτοπεποίθηση,
να προσπαθήσει να πείσει την Ελλάδα να δείξει περισσότερο ενδιαφέρον για την Κύπρο και να έχει ως τελικό στόχο την απελευθέρωση και όχι την καταστροφική διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία που θα είναι ο τάφος της Κύπρου σε περίπτωση που επιλεγεί ως λύση. Λοιπόν, πάμε στο υπόλοιπο θέμα μας. Είναι αμέσως μετά τη συνάντηση με τον Τσαβούσογλου, ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, ο Άντονι Μπλίνκεν, γιόρταζε και προχτές, είχε τηλεφωνική επικοινωνία με τον υπέξ της Σουηδίας και Φινλανδίας, με τους υπέξ. Φαίνεται λοιπόν ότι εξαντλείται η υπομονή των ΗΠΑ απέναντι στην Τουρκία και την άρνησή της να επικυρώσει τη διεύρυνση του ΝΑΤΟ με την ένταξη των δύο αυτών χωρών. Οι Ηνωμένες Πολιτείες προτρέπουν τους εναπομείναντες συμμάχους να επικυρώσουν γρήγορα την ένταξή τους. Δήλωσε το βράδυ της Πέμπτης, χθες βράδυ δηλαδή, μετά την αναχώρηση, Τσαβούσογλου, ο εκπρόσωπος του State Department, Νέντ Πράις, σε μια τηλεφωνική επικοινωνία μεταξύ του Υπουργού Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν και του Φινλανδού Υπουργού Εξωτερικών Πέκα Χααβίστο. Χρησιμοποίησε παρόμοια γλώσσα συνοψίζοντας μια συνομιλία μεταξύ του Μπλίνκεν και του Υπουργείου Εξωτερικών της Σουηδίας, τον Μπάιας Μπίλστρομ. Οι τηλεφωνικές επικοινωνίες αυτές ήρθαν στον απόϊχο της συνάντησης του Μπλίνκεν την Τετάρτη στην Ουάσιγκτον με τον Τούρκο Υπουργό Εξωτερικών Τσαβούσογλου. Είμαστε στενοί σύμμαχοι και εταίροι. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε διαφορές. Αλλά όταν έχουμε διαφορές, ακριβώς επειδή είμαστε σύμμαχοι και εταίροι, εργαζόμαστε και τις διαχειριζόμαστε με αυτό το πνεύμα. Είχε πει ο Μπλίνκεν πριν από τη συνάντηση με τον Τούρκο ομόλογό του. Ο τελευταίος πάντως, αν και έθεσε στο τραπέζι το θέμα των F-16, δεν κατάφερε να πάρει δέσμευση. Ο πρόεδρος της Τουρκίας Ερντογάν την ίδια ώρα συνέχισε να καλεί τη Σουηδία να πατάξει τις κουρδικές οργανώσεις που ο ίδιος θεωρεί τρομοκρατικές. Η Σουηδία απαντά ότι έχει ήδη συμμορφωθεί στη συμφωνία που επετέφθη στη Σύνοδο Κορυφής της Μαδρίτης του ΝΑΤΟ τον περασμένο Ιούνιο, η οποία επέτρεψε να προχωρήσει η διαδικασία. Ωστόσο, η Τουρκία ζητάει περισσότερα από τη χώρα, συμπεριλαμβανομένης της έκδοσης υπόπτων 138 άτομα, τα οποία η Τουρκία χαρακτηρίζει τρομοκράτες. Οι δύο σκανδιναβικές χώρες διαθέτουν προηγμένες ένοπλες δυνάμεις που ήδη συνεργάζονται με μέλη του ΝΑΤΟ και οι αξιωματούχοι των ΗΠΑ έχουν δηλώσει ότι θα ενσωματωθούν γρήγορα και θα ενισχύσουν τη συμμαχία. Η Φινλανδία και η Σουηδία εγκατέλειψαν το καθεστώς ουδετερότητας που είχαν δεκαετίες τώρα και θέλουν να γίνουν μέλη του ΝΑΤΟ. Άλλαξε και η στάση των πολιτών τους μετά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Για να δούμε τώρα πολύ γρήγορα, επειδή τρέχει ο χρόνος, τι πήρε ο Τσαβούσογλου από την Ουάσιγκτον. Πήρε τίποτα, τι λέτε εσείς? Λοιπόν, καταρχάς να δούμε τι είπε για το θέμα ο Μάικ Ρούμπιν σε άρθρο του στο περιοδικό Washington Examiner για το θέμα. Είναι σαν να δίνουμε πυράβλους στον Πούτιν να χτυπήσει την Ουκρανία ή να εφοδιάζουμε στη Χεσμολάχ γυλαίκα αυτοκτονίας για να τα χρησιμοποιεί εναντίον του Ισραήλ. Ο Ρούμπιν υπενθυμίζει ότι όταν ο πρόεδρος Μπάιντεν ανέλαβε τα καθήκοντά του, περίμενε περισσότερους από 3 μήνες για να τηλεφωνήσει στον Τούρκο ομόλογό του Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν. Ο Τούρκος πρόεδρος έγινε έξαλλος όταν το Κογκρέσο είχε απορρίψει την πώληση των F-35 στην Τουρκία, επειδή ο Ερντογάν είχε αγοράσει τους S-400. Μια κίνηση που θεωρήθηκε ότι υπονομεύει την ασφάλεια του ΝΑΤΟ. Αντί όμως ο Μπάιντεν να θεωρήσει τον Ερντογάν υπεύθυνο για τις πράξεις του, προσπάθησε να κατευνάσει τα παράπονα του Τούρκου Προέδρου, παρέχοντάς του αναβαθμισμένα F-16, γράφει ο Ρούμπιν και προσθέτει: εδώ είναι το πρόβλημα. Αντί να ενισχύσει την ειρήνη, οποιαδήποτε αύξηση της αεροπορικής δύναμης της Τουρκίας θα υπονομεύσει την περιφερειακή ασφάλεια. Η Τουρκία βλέπει τον πόλεμο στην Ουκρανία ως ευκαιρία για κέρδος, όχι ως αγώνα για ελευθερία. Επίσης, έχουμε και άρθρο του Ναμίκ Ταν, έχει σημασία για τις αμερικανοτουρκικές σχέσεις, γιατί ο Ναμίκ Ταν είναι πρέσβης επί τιμή που είχε υπηρετήσει ως πρέσβης της Τουρκίας στην Ουάσιγκτον. Σε άρθρο του λοιπόν στην ιστοσελίδα Yetkin Report, είναι η ιστοσελίδα του Μουράντ Yetkin, ενός πολύ σημαντικού δημοσιογράφου που έγραφε χρόνια στην Χουρέτ, τον ξέρω από μικρό παιδί, τον διαβάζω δηλαδή. Παραδέχεται λοιπόν να μην φτάνει ότι οι σχέσεις Τουρκίας-ΗΠΑ είναι πιο τεταμένες από ποτέ. Αν και οι δύο πλευρές φροντίζουν να μην φέρουν στο προσκήνιο τα σοβαρά προβλήματα στις σχέσεις τους, όπως λέει και παλιά παροιμία,
αυτή η κατάσταση δεν κρύβεται. Ο Ναμίκ Ταν λέει ότι ο Τσαβούσογλου πήγε στην Ουάσιγκτον με τον ενθουσιασμό ότι ήταν ο πρώτος Τούρκος πολιτικός που πατούσε σε αμερικανικό έδαφος το τελευταίο διάστημα, ωστόσο επιστρέφει στην Άγκυρα χωρίς να πάρει αυτό που ήλπιζε. Άρα καταλαβαίνετε τι πήρε, να μην το πω και ρίχνουμε και το επίπεδο, πήρε αυτό. Ήταν γνωστό ότι η ατζέντα της συνάντησης των δύο υπουργών είχε εξαιρετικά πολύπλοκα προβλήματα. Πρώτα απ' όλα, οι συμμαχικές πεποιθήσεις των δύο πλευρών έχουν αρχίσει να εξαφανίζονται και η διμερής δυσπιστία έχει κορυφωθεί. Ο βετεράνος Τούρκος διπλωμάτης τονίζει ότι οι ΗΠΑ προσπαθούν να αποτρέψουν την πλήρη απόσχηση της Τουρκίας από τη Δύση, την απομάκρυνσή της. Εδώ θα δείτε παρακάτω, σας έχω το δώρο. Λόγω του γεγονότος ότι η Τουρκία είναι σε προεκλογική περίοδο, η αμερικανική πλευρά φρόντισε να μην φέρει στο προσκήνιο τα θέματα που θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε διακοπή των σχέσεων, αλλά να τα αναβάλουν για μετά τις εκλογές. Όσο για την Τουρκία, έχει βάλει στόχο να παίξει με τις ΗΠΑ και τη Ρωσία, αλλά έχει βρεθεί τελικά ανάμεσα στον παγκόσμιο ανταγωνισμό αυτών των δύο χωρών. Αν δεν μπορεί κανείς να χτίσει ανάμεσα σε δύο τζαμιά, λέει ο Ναμίκ Ταν. Μπορεί να θέλει ο Ουάσιγκτον να κρατήσει την Τουρκία στο δυτικό στρατόπεδο, αλλά και η Ρωσία κάνει τα πάντα για να εξασφαλίσει ότι η κυβέρνηση Ερντογάν θα νικήσει στις εκλογές πάση θυσία. Το θέλουν αυτό οι Αμερικανοί. Τι πήρε λοιπόν ο Τσαβούσογλου? Ακούστε, θα συνοψίσω. Ο Τσαβούσογλου ζήτησε ισχυρή στήριξη από την κυβέρνηση Biden για τα F-16. Εν μέρη την πήρε, αλλά την πήρε με επισήμανση. Ποια επισήμανση? Ότι αν άρετε το βέτο για τη Σουηδία και την Φινλανδία, εμείς στηρίζουμε λέει, αλλά αν άρετε το βέτο, μπορεί αυτό να παίξει ρόλο στην αλλαγή της τάσης του Κογκρέσου. Δηλαδή, σε τι δίλημμα έβαλε την Τουρκία? Ο Ερντογάν ζήτησε να εκδοθούν 130 Κούρδοι και γκιουλενιστές από τη Σουηδία, να τους εκδώσει. Δεν έχει διώξει ούτε έναν η Σουηδία. Το ανέβασε αυτό ψηλά, το ανέβασε τον πύχη. Τι άλλο? Οι ακτιβιστές που κρέμασαν το ομοίωμα του Ερντογάν έξω από το Δημαρχείο της Στοκχόλμης, η Τουρκία είδα και την αντιπολίτευση, συσπηρώθηκε όλη η Τουρκία και ζήτησαν από τη Σουηδία να επιβληθούν ποινές σε αυτούς που προέβησαν σε αυτή την πράξη. Κάλεσαν τον Σουηδό πρέσβη, έγιναν διαβήματα. Η Σουηδία από την πλευρά της είπε είναι δουλειά της δικαιοσύνης. Ο αρμόδιος εισαγγελέας που πήρε μια καταγγελία, από Τούρκο την πήρε, εξετάζει το θέμα και λέει μα δεν υπάρχει τίποτα ποινικό εδώ, τι να δικάσω? Δεν ανοίγω καν προκαταρκτική εξέταση. Κλείνει το φάκελο στην άκρη. Έρχεται λοιπόν τώρα η Τουρκία και αντιμετωπίζει το εξής δίλημμα. Για να πάρει την άδεια, που και αυτό είναι αμφίβολο, για να κατευνάσει το Κογκρέσο πρέπει προεκλογικά να περάσει από την Τουρκική Βουλή το θέμα της ένταξης, να ακυρωθεί δηλαδή η συμφωνία ένταξης Σουηδίας και Φιλανδίας στο ΝΑΤΟ. Αν το κάνει αυτό, είναι μια ήττα για την Τουρκία. Θα τον τινάξουν, θα τον χτυπήσουν σαν χταπόδι η αντιπολίτευση των Ερντογάν. Άρα δεν κάνει αυτό, δεν παίρνει ισχυρή στήριξη και περιμένουμε για μετά τις εκλογές. Άρα δεν πήρε τίποτα. Αυτή είναι η ιστορία. Τι πήρε? Τίποτα. Τώρα τουναντίον ξανατώνησαν οι Αμερικανοί. Μην τολμήσεις και μπεις στη Συρία, κάνεις επιχείρηση, και μην τολμήσεις, είμαστε αντίθετοι στην προσέγγιση σου με τον Άσαντ. Να δούμε τι θα γίνει. Εδώ είμαστε. Σας έχω το επόμενο, το μεθεπόμενο είναι το δώρο που σας είπα. Πάμε τώρα να δούμε τι λέει ένας δικός μας Πόντιος Μικρασιάτης, καταγωγής δηλαδή, και ο πατέρας του ήταν αξιωματικός του πολεμικού ναυτικού, τον είπα, και ο ίδιος ναύαργος. Τζέιμς Σταυρίδης. Είναι δυνατό μυαλό, αλλά όσο μπόρεσα να τον ψυχολογήσω, νομίζω ότι η συμμετοχή του στο ΝΑΤΟ στη θέση που είχε, θα δείτε παρακάτω, δεν του επιτρέπει να σκεφτεί, να αντιμετωπίσει με ευρύτερα την κατάσταση, και κάνει λάθος, και θα το αποδείξω στο επόμενο θέμα που είναι και το δώρο της απόψινής εκπομπής. Λοιπόν, τι λέει ο Σταυρίδης, ακούστε. Φτάσαμε σε μία από τις πιο σημαντικές στιγμές στην 7 δεκαετιών ιστορία του Οργανισμού του Βορειοατλαντικού Συμφώνου. Η Σουηδία και η Φινλανδία πρόκειται να ενταχθούν στη συμμαχία ακριβώς στη στιγμή που ο ρωσικός πόλεμος στην Ουκρανία πλησιάζει στην πρώτη του μαύρη επέτειο, ετήσια. Ωστόσο η Τουρκία
αυτή και μόνο από όλα τα μέλη, και η Ουκρανία και η Ουγγαρία είναι, αλλά δεν το λέει, επιβραδύνει αυτή τη ζωτική ευκαιρία να συμμετάσχει στο Στοκχόλμη και το Ελσίνκι στο ΝΑΤΟ. Είναι καιρός να σταματήσουμε αυτήν την άσκηση μονομερούς παρεμπόδισης και να πούμε απλώς ναι, γράφει στο Bloomberg ο ναύαρχος εν αποστρατεία του πολεμικού ναυτικού των ΗΠΑ και πρώην διοικητής των δυνάμεων του ΝΑΤΟ, James Stavridis. Η τουρκική επιφυλακτικότητα με επικεφαλής τον Ερντογάν είναι ένα δώρο σε ένα αποτρόπαιο έγκλημα πολέμου. Τον Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν, λέει ο Σταυρίδης. Καλά μέχρι εδώ, για να δείτε μετά όμως. Τι λέει ο Σταυρίδης? Το 2009, όταν έγινα ανώτατος συμμαχικός διοικητής του ΝΑΤΟ, η πρώτη πρωτεύουσα που επισκέφθηκα δεν ήταν το Λονδίνο, παρά το γεγονός ότι το Ηνωμένο Βασίλειο ήταν ο ισχυρότερος υποστηρικτής των συλλογικών μας προσπαθειών στο Αφγανιστάν εκτός των ΗΠΑ. Ούτε επέλεξα να πάω στο Παρίσι, το Βερολίνο, τη Ρώμη, τη Μαδρίτη, ούτε καν την Αθήνα, παρά την ελληνοαμερικανική μου καταγωγή, την ελληνική σου καταγωγή. Εντάξει, ο πατέρας του είναι Ελληνοαμερικάνος. Το πρώτο μέρος στο οποίο πήγα ήταν η Άγκυρα. Ήθελα να αναγνωρίσω όλα όσα είχαν κάνει οι Τούρκοι για το ΝΑΤΟ πριν και μετά την πτώση της Σοβιετικής Ένωσης. Όλα όσα έκανε το ΝΑΤΟ στην Τουρκία, τα αναγνωρίζουν οι Τούρκοι. Οι Τούρκοι είχαν προμηθεύσει στρατεύματα, αεροσκάφη και πλοία σε κάθε αποστολή του ΝΑΤΟ εδώ και χρόνια. Στο Αφγανιστάν, αποστολή στα Βαλκάνια, αντιπειρατεία, ασφάλεια στον κυβερνοχώρο και ούτω καθεξής. Υπό τις διαταγές μου παρήχαν μαχητική ικανότητα στην επέμβαση του 2011 στη Λιβύη, κάτι που άλλοι μεγάλοι σύμμαχοι επέλεξαν να αποφύγουν. Κάθε φορά που ζητούσα κάτι, παραστέκονταν και παρέδιδαν. Έγινα καλός φίλος με τον Τούρκο αρχηγό άμυνας Ιλκέρ Μπασμπούγ και τον Υπουργό Εξωτερικών Αχμέτ Νταβούτογλου, αργότερα έγινε πρωθυπουργός. Συναντήθηκα με τον στρατηγό Χολουσί Ακάρ, ο οποίος είναι τώρα Υπουργός Άμυνας της Άγκυρας, και περιηγήθηκα στις πολλές τουρκικές βάσεις που υποστηρίζουν τις αποστολές του ΝΑΤΟ. Και συναντήθηκα πολλές φορές με τον Ερντογάν, που ήταν τότε πρωθυπουργός. Μου φάνηκε ως ένα πολύ σκληροτράχυλο άτομο, αποφασισμένο να ακολουθήσει οποιαδήποτε πορεία δράσης θεωρούσε ότι ήταν σωστή για το έθνος του. Η Τουρκία παίρνει αυτήν την αντιπαραγωγική στάση σχετικά με αυτό που θεωρεί υποστήριξη των σκανδιναβικών εθνών σε τρομοκρατικές ομάδες μεταξύ της κουρδικής μειονότητας της Τουρκίας, ιδιαίτερα στην άρνησή τους να εκδώσουν δεκάδες Κούρδους που καταζητούνται από την τουρκική κυβέρνηση. Μπορώ να το καταλάβω. Οι κυβερνήσεις και των τριών εθνών θα πρέπει να βρίσκονται σε στενή διαβούλευση για να διαβεβαιωθούν ότι τίποτα από οποιοδήποτε μέλος της συμμαχίας δεν διαταράσει την εσωτερική ασφάλεια ενός άλλου μέλους. Αλλά ειδικά η Σουηδία έχει ήδη κάνει πάρα πολλές παραχωρήσεις στην Τουρκία κατά τη διάρκεια της διεύρυνσης του ΝΑΤΟ. Εδώ, με άλλα λόγια, λέει, δεν έχει σημασία μωρέ. Διαλύστε τους Κούρδους, αφήστε την Τουρκία να κάνει τη γενοκτονία και την εθνοκάθαρση για να έχουμε έναν άπιστο σύμμαχο στο ΝΑΤΟ. Είναι άπιστος. Δεν είναι καλός σύμμαχος στην Τουρκία, θα σας το αποδείξω μετά. Απόδειξη μεγάλη, είναι το δώρο της απόψινής εκπομπής. Η μεγάλη πρόκληση για τη συμμαχία δεν είναι η τρομοκρατία. Είναι η ασυνείδητη εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Ο Πούτιν συνεχίζει να υποφθαρμιά την Εστονία, μέλος του ΝΑΤΟ, η οποία έχει σημαντικό ρωσικό πληθυσμό. Περίπου το 30% είναι Ρώσοι πολίτες. Μιλάει επανειλημμένα για τις πυρηνικές επιλογές του, επιδιώκοντας να τρομάξει την Ευρώπη γενικά και το ΝΑΤΟ ειδικότερα. Αυτό είναι που όθησε τα δύο περίφημα ουδέτερα κράτη να υποβάλουν αίτηση για ένταξη στο ΝΑΤΟ. Και οι δύο έχουν πολεμήσει εναντίον της Ρωσίας για πολλούς αιώνες. Και οι δύο παρέμειναν, τουλάχιστον κατ' όνομα, στο περιθώριο κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου, όταν μια βάναυση σοβιετική δικτατορία απειλούσε τον ελεύθερο κόσμο. Το ότι επέλεξαν τώρα να εγκαταλείψουν την ουδετερότητά τους θα πρέπει να δώσει κάποια αίσθηση του πόσο σοβαρά λαμβάνουν την απειλή του Πούτιν για την παγκόσμια τάξη πραγμάτων. Η Σουηδία διαθέτει στρατό υψηλής τεχνολογίας και παράγει τα μαχητικά Gripen 5ης γενιάς, τα οποία ήμουν ενθουσιασμένος που είχα στις επιχειρήσεις μας στη Λιβύη. Οι Φινλανδοί, ένα έθνος μόλις 5 εκατομμυρίων, μπορούν να βάλουν στο πεδίο εκατοντάδες χιλιάδες καλά εκπαιδευμένες και πλήρως εξοπλισμένες δυνάμεις χερσαίας μάχης μέσα σε λίγες εβδομάδες. Τους θέλουμε στην ομάδα μας. Κάποια στιγμή σύντομα, ορισμένα μέλη του ΝΑΤΟ θα αρχίσουν να ρωτούν: αν είναι μια επιλογή μεταξύ Σουηδίας, Φινλανδίας και Τουρκίας, ίσως πρέπει να εξετάσουμε τις επιλογές μας. Δηλαδή, να πάρουμε τη Σουηδία και τη Φινλανδία και να διώξουμε την Τουρκία. Λογικό είναι αυτό. Εδώ ο Σταυρίδης με λέει: όχι, αυτό θα ήταν λάθος.
Η Τουρκία υπερηφανεύεται για τον δεύτερο μεγαλύτερο στρατό στο ΝΑΤΟ, διαθέτει σημαντικές εγκαταστάσεις συμπεριλαμβανομένης της αεροπορικής βάσης Ιντζερλίκ και φιλοξενεί τη συνολική διοίκηση χερσαίου πολέμου του ΝΑΤΟ στη Σμύρνη. Το ΝΑΤΟ χρειάζεται η Τουρκία να συνεχίσει να είναι ενεργό και θετικό μέλος. Πρέπει επίσης να προσθέσει τη Φινλανδία και τη Σουηδία. Κανείς δεν θέλει να διαλέξει μεταξύ τους. Εναπόκειται στον Ερντογάν να διασφαλίσει ότι αυτό δεν χρειάζεται να συμβεί. Λοιπόν, ακούστε εδώ. Κάνει λάθος υπολογισμούς ο Σταυρίδης και θα σας το αποδείξω τώρα. Το 2004, παρακολουθούσα από τότε, όπως ξέρετε, τον τουρκικό τύπο, διάβασα κάτι που δεν πίστευα σε αυτό που διάβαζα. Είχε γίνει μία εκδήλωση για την Ευρασία στην Τουρκία, για το μέλλον της Ευρασίας. Προσκεκλημένος ήταν ο στρατηγός εν αποστρατεία Τουνσέρ Κελίντς. Ο Τουνσέρ Κελίντς, στρατηγός 4 αστέρων, εν αποστρατεία, είχε υπηρετήσει για πολλά χρόνια και μάλιστα υπηρέτησε με φίλο μου στρατηγό μαζί και τότε το έπαιζε νατοϊκός. Ακούστε τι λέει, έχει σημασία για αυτό που θα διαβάσουμε παρακάτω. Το έπαιζε ο φουλ νατοϊκός, ο φίλος των Αμερικανών, ο φίλος του ΝΑΤΟ, όσο ήταν σε υψηλή θέση. Σε βαθμό υποστρατήγου ήταν στο ΝΑΤΟ, αν δεν κάνω λάθος. Και στη συνέχεια, όταν αποστρατεύτηκε, ήταν Γενικός Γραμματέας στο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας. Κρίσιμη θέση, από την οποία χειρίζεται όλα τα ζητήματα που αφορούν την εξωτερική πολιτική της Τουρκίας, τον γεωπολιτικό προσανατολισμό, τις δράσεις του βαθέως κράτους. Αυτός είναι το μαύρο κουτί στην Τουρκία. Λοιπόν, προσέξτε τώρα, διαβάζοντας τότε εκείνα που είπε σε εκείνη την εκδήλωση, δεν πίστευα στα μάτια μου. Γιατί? Θα δείτε παρακάτω. Επειδή απασχολεί πολλούς στην Ουάσιγκτον και όχι μόνο ο γεωπολιτικός προσανατολισμός της Τουρκίας, είδαμε έναν, είναι ο Σταυρίδης, είναι και άλλοι, και ο Μπλίνκεν και ο Τζέικ Σάλιβαν, ο σύμβουλος ασφάλειας, εθνικής ασφάλειας του Πούτιν, όλοι λένε μην χάσουμε την Τουρκία. Κάποιοι το λένε και εδώ, μην χάσουμε την Τουρκία. Μακριά ανοιχτωμένη. Κοιτάξτε λοιπόν τώρα. Επειδή απασχολεί πολλούς στην Ουάσιγκτον και όχι μόνο ο γεωπολιτικός προσανατολισμός της Τουρκίας και η σχέση της με το ΝΑΤΟ, παραθέτουμε κείμενο του Ατίλα Ιλχάν, αρθρογράφο της εφημερίδας Τζουμχουριέτ και Μαλική, της 6ης Οκτωβρίου του 2004. Μετά από ένα χρόνο ο Ατίλα Ιλχάν πέθανε. Παλιός και Μαλικός, η εφημερίδα Τζουμχουριέτ και Μαλική έγινε επικυβέρνησης του κόμματος δικαιοσύνης του Ερντογάν, γράφτηκε το άρθρο. Λοιπόν, τι λέει λοιπόν? Πέρα από τις απόψεις του αρθρογράφου, εξαιρετικό ενδιαφέρον έχουν οι επισημάνσεις του στρατηγού εν αποστρατεία Τουνσέρ Κελίντς, επισημάνσεις τις οποίες έκανε αμέσως μετά την αποστρατεία του. Το ενδιαφέρον έγκυται στο γεγονός ότι ο στρατηγός είχε μακρά υπηρεσία στο ΝΑΤΟ, ενώ το τελευταίο πόστο του ήταν αυτό του Γενικού Γραμματέα του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας. Όπως διαπιστώνεται από τις θέσεις που ανέπτυξε ο Κελίντς, ο στρατηγός αυτός ήταν στην ουσία δούριος ύπος του τουρκικού βαθέως κράτους στο ΝΑΤΟ, το οποίο βαθύ κράτος είναι το κέντρο της αντίστασης της Τουρκίας απέναντι στο ΝΑΤΟ και στη ΣΥΠΑ. Να το ξαναπώ. Το τουρκικό βαθύ κράτος, το οποίο κάποια στιγμή ηγετικός τέλεχος ήταν ο Κελίντς και παραμένει, είναι το κέντρο της αντίστασης της Τουρκίας απέναντι στο ΝΑΤΟ και τη ΣΥΠΑ. Αυτά να τα ακούει ο κύριος Σταυρίδης, ο κύριος Τζέικ Σάλιβαν, ο κύριος Μπλίνκεν και όλοι όσοι λένε ναι, η Τουρκία μην τη χάσουμε. Τι να χάσετε, κάτι που δεν είχατε ποτέ? Προσέξτε, το άρθρο τι λέει. Στην ώρα μας ο κόσμος δεν κρύβει τη δυσαρέσκειά του προς τη Δύση, καθώς μετακινείται από τις Μητροπόλεις προς το εσωτερικό της χώρας στην Ανατολία. Λέει δηλαδή, όταν φύγουμε από τις μεγάλες πόλεις και πάμε στις επαρχίες της Τουρκίας, ο κόσμος δεν κρύβει τη δυσαρέσκειά του προς τη Δύση. 2004. Δηλαδή, αν αγνοήσεις τους εκπροσώπους του ξένου κεφαλαίου και τους δορυφόρους του στην Τουρκία και πάρεις τον παλμό του λαού, αυτό είναι το αποτέλεσμα. Η πλειοψηφία του τουρκικού λαού αντιδρά στη Δύση και στα λόγια αλλά και στη συμπεριφορά του. Ακούστε εδώ. Στην πραγματικότητα, αυτό δεν είναι που τροφοδοτεί τον αντιδυτικισμό στην διανόηση της Τουρκίας, στους διανοούμενους.
Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Αν ψάξετε το θέμα, μπορούν να βγουν ενδιαφέροντα αποτελέσματα. Για παράδειγμα, κάποιοι δεν επικρίνουν ούτε την Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε την ένταξη της Τουρκίας σε αυτήν. Το ίδιο όταν πρόκειται για τη ΣΥΠΑ και το περίφημο σχέδιο της ευρύτερης Μέσης Ανατολής. Άλλοι είναι ακριβώς το αντίθετο. Όταν αναφέρονται οι ΗΠΑ, με πρώτους τους εθνικιστές, δεν παραλείπουν να χρησιμοποιούν τις λέξεις για τους Αμερικανούς, εκμεταλλευτές και εισβολή σε ξένες χώρες. Όμως οι ίδιοι όταν πρόκειται για την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν λένε κουβέντα. Δηλαδή λέει ότι έχουν άλλη στάση στους Αμερικανούς και άλλοι στην Ευρώπη. Τραγικό είναι βαριά λέξη, αλλά αντικατοπτρίζεται σε αυτό η πραγματικότητα. Ξέρετε τι φέρνει στο νου αυτή η κατάσταση? Τα χρόνια της ανακοχής του Μούδρου. Τότε που η Κωνσταντινούπολη υπέφερε από την κατοχή των ξένων. 1919, 31 Οκτωβρίου, υπογράφηκε η συνθήκη ανακοχής του Μούδρου, με την οποία ο Σουλτάνος δεχόταν να διαλύσει τις στρατιές και να είναι υπό διεθνή κυδαιμονία αυτοκρατορία, η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Τότε που οι διανοούμενοι μας αλαφράγκα, τους ευρωπαϊστές συνοεί, συζητούσαν στο λόμπι του πολυτελούς ξενοδοχείου στον Μπέογλου, ποιον πρέπει να προτιμήσουμε, τον Βρετανικό ή τον Αμερικανικό Ζουρλομανδία για την Τουρκία. Όπως ξέρετε, η φωνή που έβγαινε τότε από την Ανατολία ήταν διαφορετική. Ελευθερία και πλήρης ανεξαρτησία. Λέει δηλαδή, αυτοί που ήταν στην Κωνσταντινούπολη τα είχαν βρει και λέγανε με ποιους να πάμε, με τους Άγγλους ή με τους Αμερικανούς. Αλλά ο λαός, λέει, από την Ανατολία, όπως είναι και τώρα και τότε, έλεγε ελευθερία και πλήρης ανεξαρτησία. Σήμερα, κατά την αξιολόγηση της κατάστασης, ο εθνικιστής πρέπει να είναι επιφυλακτικός απέναντι σε τέτοιους κρυμμένους υποτακτικούς της Δύσης. Είναι επιτακτική ανάγκη να προσέξουμε ποιος και τι ρόλο παίζει και ποιανού ρόλο παίζει. Για το λόγο αυτό, ο στρατηγός Τουνσέρκλεντς ανέδειξε με ομιλία του το θέμα της εναλλακτικής επιλογής της Ευρασίας, 2004, αμέσως μετά την αποστρατεία του. Ο υποτιθέμενος νατοϊκός, για δείτε τι λέει. Ο Κιλίντς, σε σύγκριση με την ομάδα των στρατιωτικών που έχουν γαλουχηθεί με τα νάματα του ΝΑΤΟ, και ο ίδιος ήταν στο ΝΑΤΟ, της οποίας η παρουσία είναι γνωστή ως τάδε, έχει εντελώς άλλη άποψη για τον προσανατολισμό της χώρας. Η άποψή του είναι πολύ κοντά στη λογική και την πραγματικότητα της εξωτερικής πολιτικής που είχε σχεδιάσει με επίκεντρο την Άγκυρα ο Μουσταφά Κεμάλ την περίοδο της εισαγωγικά αντίστασης στους κατακτητές Μουνταφάι Χουκούκ και την εφάρμοσε αυτή την πολιτική μέχρι τη δεκαετία του 30. Δεν μπορούμε απλώς να ρίξουμε μια ματιά σε μερικές από τις εντυπωσιακές επισημάνσεις του στρατηγού Κιλίντς που έκανε κατά τη συμμετοχή του στην εκδήλωση ανοιχτή συζήτηση για την Ευρασία. Πρώτον, τι λέει? Με το τέλος του ψυχρού πολέμου και τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής έγιναν αποδεκτές ως η μόνη υπερδύναμη τα τελευταία 15 χρόνια. Προσέξτε εδώ, λέει ο αρθογράφος. Ως εκ τούτου, είναι αναπόφευκτο ότι οι επεκτατικές δραστηριότητες των ΗΠΑ στη Μέση Ανατολή, την περιοχή της Κασπίας, τον Κάφκασο και την Κεντρική Ασία, που θεωρούνται η καρδιά του κόσμου, θα δημιουργήσουν μεγάλα προβλήματα στην περιοχή. Δεν είναι με την Αμερική δηλαδή. Σήμερα η Ευρώπη προσπαθεί να προστατέψει τα συμφέροντά της, παίρνοντας θέση ενάντια σε ορισμένες από τις προσπάθειες των ΗΠΑ για παγκόσμια κυριαρχία κατά καιρούς. Για να είναι αποτελεσματικές αυτές οι προσπάθειες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι χώρες της Ευρασιατικής περιοχής πρέπει να γίνουν μια ξεχωριστή δύναμη με μια δομή που θα διαμορφωθεί παίρνοντας ως παράδειγμα την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή λέει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αντιστέκεται στη μονοκρατορία και σε ορισμένες δράσεις της Αμερικής και πρέπει το ίδιο να κάνουν και οι χώρες της Ευρασίας, να κάνουν μια ένωση της Ευρασίας, χωρών της Ευρασίας. Τρίτον, παρόλο που ο Οργανισμός Συνεργασίας της Σανγκάης και η Ρωσία και η Κίνα, το Καζακστάν, η Κυριζία, το Τατζικιστάν και το Ουσμπεκιστάν έχουν κάνει μεγάλα βήματα στη δημιουργία ενός περιβάλλοντος ασφάλειας, είναι αναγκαίο αυτή η ένωση να επεκταθεί περαιτέρω στον οικονομικό και πολιτικό τομέα και να δημιουργήσει ένα αποτρεπτικό κέντρο ισχύως. Τι λέει δηλαδή ο άνθρωπος που ήταν ως δούριος ύπος στο ΝΑΤΟ και μετά ήταν σε κορυφαία θέση στην Τουρκία? Πρέπει ο Οργανισμός Συνεργασίας της Σανγκάης, στον οποίο συμμετέχουν Ρωσία, Κίνα, Καζακστάν, Κυργιζία, Τατζικιστάν και Ουσμπεκιστάν, να γίνουν
στην ουσία ένα ΝΑΤΟ και αυτή εναντίον της Αμερικής και του ΝΑΤΟ. Αυτά λέει. Δεν τα λέω εγώ, προσέξτε παρακάτω. Δέλτα, η ένταξη της Ινδίας και του Πακιστάν που έχουν υψηλές δυνατότητες, καθώς και των περιφερειακών χωρών του Ευξήνου Πόντου και των χωρών της Κεντρικής Ασίας, ιδιαίτερα της Τουρκίας και του Ιράν, στον Ευρασιατικό Οργανισμό είναι εξαιρετικά ευεργετική. Να το ξαναπώ, η ένταξη της Τουρκίας και του Ιράν σε αυτόν τον οργανισμό της συνεργασίας της Σανγκάης είναι εξαιρετικά ευεργετική. Μια τέτοια αλληλεγγύη στην περιοχή δεν θα επιτρέψει τις πιθανές προσπάθειες όχι μόνο των ΗΠΑ, αλλά και άλλων επεκτατικών χωρών που επιδιώκουν να γίνουν υπερδύναμοι, κάτι που μπορεί να δημιουργήσει δυσκολίες στην ανθρωπότητα. Πέμπτον, εάν δεν επιταχυνθεί αρκετά η δημιουργία αυτού του κέντρου ισχύους, το ζήτημα ότι το Ιράν θα είναι ο επόμενος στόχος στη Μέση Ανατολή θα αγνοηθεί και μια τέτοια εξέλιξη θα έφερε τεράστιες καταστροφές στον κόσμο. Δηλαδή, προσπαθεί να προστατέψει και το Ιράν. Οι παρατηρήσεις και οι προτάσεις του Κιλίντ Πασά φαίνονται εξαιρετικά εύλογες, καθώς είναι και συνετές και συνάδουν με την αμυντική στρατηγική που ο Μουσταφά Κεμάλ θεωρούσε κατάλληλη για τη χερσόνησο της Ανατολίας και την Τουρκία. Δεν είναι άγνωστο σε κανέναν ότι υπάρχουν πολλοί ομοδιάτες στην ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων της Τουρκίας με τον Κιλίντ. Υπάρχουν και άλλοι, λέει, τέτοιοι. Αυτό που δεν καταλαβαίνουμε είναι γιατί αυτά τα μυαλά δεν μπόρεσαν να εφαρμόσουν αυτήν την πλήρως εθνική αμυντική στρατηγική σε πραγματικό επίπεδο, ενώ βρισκόταν εν υπηρεσία. Λοιπόν, εδώ το 2004, έτσι, σας είπα ότι το διάβασα, λέω, δεν πίστευα στα μάτια μου. Τι αποδεικνύεται εδώ? Ότι η πολιτική που ακολουθεί ο Ερντογάν μπορεί να επιταχύνεται και από διάφορες εξελίξεις, όπως για παράδειγμα η υποστήριξη των Αμερικανών στους Κούρδους. Στην ουσία όμως, ο πυρήνας αυτής της πολιτικής είναι αποφάσεις του τουρκικού βαθέως κράτους που απλά τις υλοποιεί ο Ερντογάν. Τι σημαίνει αυτό? Ότι και την επόμενη μέρα που είδα ορισμένους που λένε να βοηθήσουμε την αντιπολίτευση, σε σχέση πάντα με τη στάση που θα τηρήσει η Τουρκία απέναντι στις ΗΠΑ, τη Δύση και στο ΝΑΤΟ, και την επόμενη μέρα θα έχουμε μία από τα ίδια. Τι μας μένει? Μας μένει να ανοίξουμε τα μάτια μας, ενώ όλοι όσοι έχουμε προβλήματα με την Τουρκία και οι ΗΠΑ έχουν και το ΝΑΤΟ έχει, η Ελλάδα, η Κύπρος, να δούμε ποια είναι πραγματική η Τουρκία, να δούμε τους δούριους ύπους που ξεγέλασαν το Σταυρίδη και τον έκαναν να πιστεύει ότι όχι, η Τουρκία στήριζε τις επιλογές του ΝΑΤΟ μόνον όταν είχε να κερδίσει από αυτές. Ποτέ όταν είχε να χάσει. Ποτέ. Και είναι λάθος να θεωρούν την Τουρκία σύμμαχο στο ΝΑΤΟ. Δεν είναι σύμμαχος. Σας έχω κι άλλο θέμα, αυτό θα το δούμε ίσως στην αυριανή εκδήλωση, για να λήξει αυτό το θέμα και επιτέλους να ανοίξουν τα μάτια και τα μυαλά κάποιων. Λοιπόν, αυτά είχαμε. Το τελευταίο πιστεύω ότι ήταν δώρο, αλήθεια. Εγώ χάρηκα που το ξαναδιάβασα το ανέσυρα από εκεί που το είχα κρατήσει και το μοιράστηκα απόψε μαζί σας. Θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά σημαντικό και ενδιαφέρον, όχι για μας τους Έλληνες, αλλά και για αυτούς που μας βλέπουν στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Καληνύχτα, να έχετε ένα καλό βράδυ και εύχομαι να έχουμε καλά αποτελέσματα στο Ραμστάιν για τα συμφέροντα της Ελλάδας και της Κύπρου και μετά όλα τα άλλα συμφέροντα, ναι, πρώτα της Ελλάδας και της Κύπρου. Να είστε καλά, καληνύχτα.